Μάθημα 1. Περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Η γη είναι τόσο όμορφη και πρέπει να την προστατεύσουμε. Απολύτως. Δεν πρέπει να επιβάλλεται χωρίς να λαμβάνεται υπόψη η φύση. Ναι, είναι σημαντικό να εξισορροπούμε την ανάπτυξη διατηρώντας παράλληλα το περιβάλλον μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Πρέπει να αναπτυχθούμε με τρόπο που να ελαχιστοποιεί το κακό. Επιπλέον, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να μην κοπούν όσο το δυνατόν λιγότερα δέντρα. Ακριβώς. Τα δέντρα παίζουν καθοριστικό ρόλο στο οικοσύστημά μας. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε περιβαλλοντικές πρωτοβουλίες? Ναι, έχω συμμετάσχει σε εκδηλώσεις δεντροφύτευσης. Αισθάνεται ανταμοιβή να συνεισφέρει. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα πρέπει να οργανώσουμε κάτι παρόμοιο μαζί. Μάθημα 2. Γλώσσα και πολιτισμός. Οι περισσότεροι άνθρωποι στο Κεμπέκ μιλούν γαλλικά, κάτι που είναι συναρπαστικό. Ναι, είναι ένα μοναδικό μείγμα πολιτισμών εκεί. Μου αρέσει το πως η γλώσσα διαμορφώνει την ταυτότητα και την κοινότητα. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως η γλώσσα επηρεάζει την καθημερινή ζωή. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να μάθετε γαλλικά? Έχω. Είναι προκλητικό αλλά και ικανοποιητικό να μαθαίνεις μια νέα γλώσσα. Συμφωνώ. Ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες για σύνδεση. Ναι, και βελτιώνει την ταξιδιωτική εμπειρία όταν επισκέπτεστε γαλλόφωνα μέρη. Οριστικά. Η κατανόηση της γλώσσας μπορεί να οδηγήσει σε βαθύτερες πολιτιστικές γνώσεις. Μάθημα 3. Επίλυση προβλημάτων. Φαίνεται ότι έχουμε δοκιμάσει τα πάντα, αλλά ακόμα δεν λειτουργεί. Ξέρω. Είναι απογοητευτικό όταν οι λύσεις δεν αποφέρουν αποτελέσματα. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε για να ανατρέψουμε τα πράγματα? Ίσως θα έπρεπε να σκεφτούμε μερικές νέες ιδέες μαζί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μερικές φορές μια διαφορετική οπτική μπορεί να βοηθήσει. Ακριβώς. Ας παραθέσουμε όλες τις πιθανές επιλογές που δεν έχουμε εξερευνήσει. Καλή σκέψη. Μπορεί να σκοντάψουμε σε μια λύση που δεν είχαμε σκεφτεί. Είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να λειτουργήσει αυτό. Ναι. Η ομαδική εργασία συχνά οδηγεί σε ανακαλύψεις. Μάθημα 4. Νοσταλγία σχολικών χωρών. Μάλλον θυμούνται τον πρώτο το σχολικό χορό αυτή τη στιγμή. Αναρωτιέμαι αν κάποια μέρα θα μεγαλώσω αρκετά για να έχω τον δικό μου αξέχαστο χορό. Αυτή είναι μια γλυκιά σκέψη. Η σχολική χορή είναι μια τέτοια ιεροτελεστία. Πραγματικά είναι. Είναι συναρπαστικό και συναρπαστικό ταυτόχρονα. Θυμάσαι τι φορούσες στον πρώτο σου χορό? Ναι, φόρεσα ένα έντονο μπλε φόρεμα. Ένιωθε τόσο ξεχωριστό. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να έχεις αυτές τις αναμνήσεις για να αναπολύεις. Απολύτως. Όλα έχουν να κάνουν με την εμπειρία και τη διασκέδαση με φίλους. Ανυπομονώ να δω πόσο συναρπαστική θα είναι η μελλοντική χορή. Μάθημα 5. Κίνητρα προπόνησης. Βρήκα μερικά χαριτωμένα κολάν προπόνηση σήμερα. Είναι τόσο πολύχρωμα και άνετα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ο κομψός εξοπλισμός προπόνησης μπορεί πραγματικά να σας παρακινήσει να ασκηθείτε. Ακριβώς. Όταν νιώθω καλά με αυτό που φοράω,
είναι πιο πιθανό να γυμνάζομαι. Συμφωνώ απόλυτα. Προσθέτει μια επιπλέον όθηση αυτοπεποίθησης κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Βρήκες κάποιο αγαπημένο σου ρούχο προπόνησης πρόσφατα? Ναι, πήρα ένα σορτί σετ που αγαπώ απόλυτα. Αυτό είναι φοβερό. Τα σετ που ταιριάζουν μπορούν να σας κάνουν να νιώσετε μαζί. Απολύτως. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικά να φορούν ενώ δοκιμάζουν νέες ρουτίνες. Ας φορέσουμε τα νέα μας ρούχα για την επόμενη προπόνησή μας μαζί. Μάθημα 6. Εμπειρία προσγείωσης. Καθώς πλησιάζαμε στην προσγείωση, όλα ήταν τόσο ομαλά. Ναι, η Τάσα και η Τόνια έλαμπαν καθώς κοίταζαν τη θέα. Ο ενθουσιασμός της άφιξης σε ένα νέο μέρος είναι πάντα εκπληκτικός. Απολύτως. Είναι σαν συγκίνηση μιας νέας περιπέτειας μόλις αρχίζει. Μου αρέσει να βλέπω τα τοπία να αλλάζουν καθώς κατεβαίνουμε. Κι εγώ. Σε κάνει να εκτιμάς την ομορφιά του κόσμου από ψηλά. Είδατε πώς ενθουσιασμένοι ήταν όλοι κατά την προσγείωση? Ναι. Είναι μεταδοτικό. Μπορείτε να νιώσετε την ενέργεια στην καμπίνα. Ανυπομονώ να εξερευνήσουμε μαζί το νέο προορισμό. Μάθημα 7. Χρώματα της φύσης. Γνωρίζατε ότι το αίμα είναι κόκκινο? Είναι τόσο ζωντανό χρώμα. Ναι, και μερικές φορές ο ουρανός είναι κόκκινος τη νύχτα ή το πρωί. Ακριβώς. Αυτά τα ηλιοβασιλέματα και τα χαράματα μπορεί να κόβουν την ανάσα. Πραγματικά είναι. Είναι εκπληκτικό πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τόσο εντυπωσιακά γραφικά. Μου αρέσει να βλέπω τα χρώματα να αλλάζουν καθώς δείει ο ήλιος. Κι εγώ. Είναι σαν ένας όμορφος πίνακας που ξετυλίγεται μπροστά σου. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να αποτυπώσετε αυτές τις στιγμές σε φωτογραφίες? Ναι, βγάζω συχνά φωτογραφίες κατά τη διάρκεια της χρυσής ώρας. Ο φωτισμός τέλειος. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ενισχύει πραγματικά την ομορφιά της σκηνής. Μάθημα 8. Τεχνικές μνήμης. Έχω διαβάσει για το πως οι ψυχολόγοι μελετούν πως οι άνθρωποι θυμούνται τους αριθμούς. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έχεις μάθει? Συχνά χρησιμοποιούν τεχνικές όπως το τσάνκιν για να βοηθήσουν στην απομνημόνευση των ακολουθιών. Ναι, το χωρισμό του σε μικρότερες ομάδες διευκολύνει την ανάκληση. Ακριβώς. Το βρίσκω συναρπαστικό πως λειτουργεί ο εγκέφαλός μας με πληροφορίες. Είναι. Έχετε άλλα κόλπα μνήμης που χρησιμοποιείτε? Μερικές φορές δημιουργώ ιστορίες ή συνειρμούς για να θυμάμαι καλύτερα τα πράγματα. Αυτό είναι έξυπνο. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ μνημονικά για δύσκολες έννοιες. Αυτά είναι πραγματικά χρήσιμα. Είναι εκπληκτικό πόσο δημιουργικοί μπορούμε να γίνουμε με τη μνήμη. Μάθημα 9. Σχέδια δείπνου. Θα το τσεκάρω. Τι γίνεται με το φαγητό? Να μαγειρέψουμε ή να φάμε έξω απόψε? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Το φαγητό έξω μπορεί να είναι διασκεδαστικό, αλλά το μαγείρεμα μπορεί επίσης να είναι ωραίο. Αληθείς. Η μαγειρική στο σπίτι μας επιτρέπει να πειραματιστούμε με νέες συνταγές. Ναι. Επιπλέον, μπορεί να είναι πιο υγιεινό και πιο προσιτό. Ακριβώς. Αλλά μερικές φορές είναι ωραίο να απολαμβάνεις ένα γεύμα που έχει ετοιμάσει κάποιος άλλος.
Συμφωνώ. Τι νιώθεις να φας απόψε? Ίσως θα μπορούσαμε να φτιάξουμε ένα σάρφα ή να δοκιμάσουμε μια νέα συνταγή ζυμαρικών. Ακούγεται νόστιμο. Αλλά έχω και διάθεση για σούσι. Το σούσι είναι υπέροχο. Αν μαγειρεύουμε, θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε τα δικά μας ρολά. Μάθημα 10. Ημέρα συλλογής φρούτων. Ήταν μια τέλεια μέρα για να πάτε στην παραλία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι κάνατε πριν πάτε στην παραλία? Οδήγησα σε μια φάρμα που διαλέγετε μόνοι σας, όπου οι άνθρωποι μπορούν να μαζέψουν τα φρούτα τους. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Τι φρούτα διάλεξες? Μάζεψα φράουλες και βατόμουρα. Ήταν τόσο φρέσκα. Μη. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από φρέσκα φρούτα κατευθείαν από το αγρόκτημα. Συμφωνώ. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε την ύπαιθρο. Απόλαυσες το τοπίο όσο ήσουν εκεί? Απολύτως. Τα χωράφια ήταν τόσο όμορφα και ζωντανά. Μάθημα 11. Street Food Adventure. Μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε το φαγητό του δρόμου όσο είστε εκεί. Απολύτως. Έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου είναι εκπληκτικό σε αυτήν την πόλη. Ναι. Είναι συχνά ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσετε τον τοπικό πολιτισμό. Μου αρέσει το πως οι πλανόδιοι πολιτές προσφέρουν μοναδικά πιάτα που δεν μπορείτε να βρείτε αλλού. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι συνήθως πιο προσιτό από τα εστιατόρια. Αυτό είναι μπόνους. Ποιο είδος street food είστε πιο ενθουσιασμένοι να δοκιμάσετε? Ανυπομονώ πραγματικά να δοκιμάσω αυθεντικά τόκοους. Ακούγονται νόστιμα. Θέλω να δοκιμάσω και μερικά τοπικά επιδόρπια. Ναι. Το να απολαμβάνουμε γλυκά είναι πάντα μια καλή ιδέα. Μάθημα 12. Προσφορές πτήσεων. Γεια. Έχετε κάποιες συμβουλές για να βρείτε τις καλύτερες προσφορές πτήσεων? Ναι, απολύτως. Η ευελιξία με τις ημερομηνίες του ταξιδιού σας μπορεί να σας βοηθήσει πολύ. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Παρατήρησα ότι οι τιμές μπορεί να διαφέρουν αρκετά. Ακριβώς. Μερικές φορές οι πτήσεις στα μέσα της εβδομάδας είναι φθηνότεροι από ότι τα Σαββατοκύριακα. Θα το έχω υπόψη μου. Τι γίνεται με την κράτηση εκ των προτέρων? Η κράτηση λίγους μήνες νωρίτερα μπορεί συχνά να εξασφαλίσει καλύτερες τιμές. Αυτό είναι λογικό. Άκουσα επίσης τη χρήση της λειτουργίας ανώνυμης περιήγησης βοηθά. Ναι. Εμποδίζει τους ιστότοπους να παρακολουθούν τις αναζητήσεις σας και να αυξάνουν τις τιμές. Θα το δοκιμάσω σίγουρα την επόμενη φορά. Κάποια άλλα μυστικά. Μάθημα 13. Ασφάλεια το μέσο μαζικής μεταφοράς. Όταν χρησιμοποιείτε τα μέσα μαζικής μεταφοράς, απλά να προσέχετε τα υπάρχοντά σας. Αυτό είναι κρίσιμο. Είναι εύκολο να αποσπαστείτε σε πολυσύχναστα μέρη. Ακριβώς. Το να κρατάτε τη τσάντα σας κοντά μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή κλοπής. Ναι. Προσπαθώ πάντα να έχω επίγνωση του περιβάλλοντος μου. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να εμπιστεύεστε το αισθικτό σας. Οριστικά. Είχατε ποτέ μια αρνητική εμπειρία ταξιδεύοντας? Ευτυχώς, όχι. Ήμουν πάντα προσεκτικός και προετοιμασμένος.
Αυτό είναι υπέροχο. Η παραμονή σε εγρήγορση κάνει μεγάλη διαφορά. Ας μοιραστούμε περισσότερες συμβουλές ασφάλειας ταξιδιού μεταξύ μας. Μάθημα 14. Εκκίνηση συνομιλίας. Αυτό είναι ωραίο. Από πού είστε αρχικά? Κατάγομαι από τον Καναδά. Είναι μια τόσο όμορφη χώρα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ τον Καναδά. Θα έπρεπε. Τα τοπία και οι πόλεις κόβουν την ανάσα. Ποια είναι η αγαπημένη σας πόλη εκεί? Λατρεύω το Βανκούβερ. Έχει έναν εκπληκτικό συνδυασμό βουνών και ωκεανών. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχω ακούσει ότι η σκηνή του φαγητού εκεί είναι επίσης φανταστική. Είναι πραγματικά. Υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές επιλογές για να διαλέξετε. Θα ήθελα να το ζήσω από πρώτο χέρι κάποια μέρα. Μάθημα 15. Ταξίδια με προϋπολογισμό. Ας στοχεύσουμε σε κάτι προσιτό αλλά άνετο εντός του προϋπολογισμού μας. Αυτό ακούγεται λογικό. Υπάρχουν πολλές επιλογές αν προγραμματίσουμε εκ των προτέρων. Ακριβώς. Μπορούμε να βρούμε καλές προσφορές αν κάνουμε λίγη έρευνα. Ναι. Είναι σημαντικό να ιεραρχούμε τις ανάγκες μας χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Έχετε βρει ιστότοπους που βοηθούν με οικονομικά ταξίδια? Έχω. Υπάρχουν αρκετοί που συγκρίνουν τιμές για καταλύματα. Αυτό είναι χρήσιμο. Θα εξετάσω αυτές τις επιλογές για το ταξίδι μας. Μεγάλος. Μπορούμε να φτιάξουμε μια λίστα με πιθανά μέρη για διαμονή. Ναι. Θα είναι διασκεδαστικό να έχετε ένα άνετο αλλά οικονομικό ταξίδι. Μάθημα 16. Σεξπιρικές ιδέες. Γνωρίζατε ότι τα έργα του Σέξπιρ πράγματι βελτιώθηκαν από τους κριτικούς με την πάροδο του χρόνου? Αυτό είναι συναρπαστικό. Δείχνει πως εξελίσσεται η τέχνη με ανατροφοδότηση. Ακριβώς. Ένα ολόκληρο παιχνίδι χρειάζεται υψηλούς και χαμηλούς πόντους για ισορροπία. Ναι. Αυτές οι στιγμές έντασης και ανακούφισης κρατούν το κοινό αφοσιωμένο. Η ποίηση παίζει σημαντικό ρόλο και στα έργα του, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ο τρόπος που χρησιμοποιεί τη γλώσσα είναι απλά μαγικός. Λατρεύω το πως η γραφή του συνδέεται με τόσα πολλά θέματα που εξακολουθούν να είναι επίκαιρα σήμερα. Κι εγώ. Είναι εκπληκτικό πως οι ιδέες του αντιχούν ανά τους αιώνες. Ας σχεδιάσουμε κάποια στιγμή να διαβάσουμε ένα από τα θεατρικά του έργα. Μάθημα 17. Ιταλική κουζίνα. Είμαι πραγματικά της Ιταλικής κουζίνας, ειδικά των πιάτων με ζυμαρικά. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πιάτο ζυμαρικών? Λατρεύω τα σπαγκέτι καρμπονάρα. Η κρεμώδη σάλτσα είναι απλά καταμάχητη. Αυτό είναι ένα κλασικό. Απολαμβάνω μια καλή μακαρονάδα πέστο με φρέσκο βασιλικό. Το πέστο είναι φανταστικό. Δοκίμασες ποτέ να φτιάξεις το δικό σου? Ναι, έχω. Είναι εκπληκτικά εύκολο και έχει πολύ καλύτερη γεύση φρέσκο. Συμφωνώ. Η κατασκευή του από την αρχή προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο πιάτο. Επιπλέον, μπορείτε να προσαρμόσετε τις γεύσεις σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Ακριβώς. Το μαγείρεμα μαζί θα μπορούσε να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να μοιραστούμε τις αγαπημένες μας συνταγές.
Μάθημα 18. Γλυκιά απόλαυση. Η αλατισμένη καραμέλα τους είναι να πεθάνεις. Δεν θα απογοητευτείτε. Πραγματικά, έχω ακούσει υπέροχα λόγια για τα επιδόρπια τους. Ναι. Η ισορροπία γλυκού και αλμυρού είναι απλά τέλεια. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω τα επιδόρπια που έχουν μια μοναδική πινελιά. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Είναι το αγαπημένο μου επιδόρπιο στο μενού. Θα το κάνω. Το σερβίρουν με κάτι ιδιαίτερο. Ναι, συνήθως έρχεται με μια μπάλα παγωτό βανίλια από πάνω. Αυτό ακούγεται παραδεισένιο. Ανυπομονώ να επιδοθώ σε αυτή τη θεραπεία. Ελάτε να πάμε εκεί κάποια στιγμή και να το απολαύσουμε. Μάθημα 19. Πρωινός μπουφές. Καλημέρα. Έχετε δοκιμάσει τον πρωινό μπουφέ σε αυτό το ξενοδοχείο? Καλημέρα. Όχι ακόμα, αλλά έχω ακούσει ότι είναι πολύ καλό. Είναι πραγματικά. Έχουν μια μεγάλη ποικιλία επιλογών για να διαλέξετε. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι εξυπηρετούν? Τα πάντα, από φρέσκα φρούτα μέχρι αρτοσκευάσματα και ομελέτες κατά παραγγελία. Εκπληκτική επιτυχία. Μου αρέσει όταν τα ξενοδοχεία προσφέρουν μια καλή επιλογή πρωινού. Ναι, είναι ο τέλειος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με ενέργεια. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξω πριν βγούμε. Συνιστώ να φτάσετε εκεί νωρίς για να κερδίσετε το πλήθος. Μάθημα 20. Beach Family Time. Συνάντησα την κόρη μου στην παραλία χθες. Ήταν μια τόσο όμορφη μέρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είχατε ένα ωραίο μέρος για να χαλαρώσετε. Ναι. Είχε μια παλή ροζ κουβέρτα στην άμμο, η οποία ήταν τέλεια. Πόσο γοητευτικό. Πρέπει να ένιωθε υπέροχα να περνάμε χρόνο μαζί δίπλα στο νερό. Πραγματικά έγινε. Φτιάξαμε κάστρα με άμμο και μαζέψαμε κοχύλια. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Το απόλαυσε. Απολύτως. Λατρεύει την παραλία και το παιχνίδι στα κύματα. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να είσαι στην παραλία. Ναι, είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις με την οικογένεια. Μάθημα 21. Παρακολούθηση μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό εξηγεί γιατί έχουν τόσο μεγάλους θαυμαστές και υποστήριξη. Ακριβώς. Το ελκυστικό περιεχόμενο προσελκύει πραγματικά περισσότερους ανθρώπους. Ναι, και η συνέπεια στην ανάρτηση βοηθά το κοινό τους να αφοσιωθεί. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μια σύνδεση με τους ακόλουθους. Ακολουθείς κάποιους influencers που σε εμπνέουν? Ναι, ακολουθώ μερικούς που εστιάζουν στη θετικότητα και την αυτοβελτίωση. Αυτό είναι υπέροχο. Τα θετικά μηνύματα μπορούν πραγματικά να ανασηκώσουν τους ανθρώπους. Απολύτως. Είναι ωραίο να βλέπεις υποστηρικτικές κοινότητες στο διαδίκτυο. Θα πρέπει να συζητήσουμε πώς να αναπτύξουμε θετικά τις δικές μας πλατφόρμες. Μάθημα 22. Αξία φιλίας. Στη ζωή, πρέπει να επιλέγεις τους φίλους σου με προσοχή. Συμφωνώ απόλυτα. Ένας καλός φίλος αξίζει περισσότερο από όλα τα πλούτη. Ακριβώς.
Οι ποιοτικές φιλίες εμπλουτίζουν τη ζωή μας με πολλούς τρόπους. Ναι, παρέχουν υποστήριξη και χαρά σε δύσκολες στιγμές. Χρειάστηκε ποτέ να αποστασιοποιηθείς από τοξικές φιλίες? Ναι, έχω. Δεν είναι εύκολο, αλλά μερικές φορές είναι απαραίτητο για την ευημερία σας. Αυτό είναι αλήθεια. Το να περιβάλλουμε τον εαυτό μας με θετικούς ανθρώπους είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Οι καλοί φίλοι σας ανεβάζουν και σας εμπνέουν να γίνετε καλύτεροι. Πάντα να εκτιμούμε και να θρέφουμε τις φιλίες μας. Μάθημα 23. Κοινωνικά θέματα. Συμφώνησα ότι είναι ζωτική σημασίας για την κοινωνία να αναγνωρίσει και να καταπολεμήσει τα κοινωνικά ζητήματα. Απολύτως. Η αγνόησή τους απλώς διαιωνίζει τα προβλήματα. Ναι, η επίγνωση είναι το πρώτο βήμα για την αλλαγή. Είναι σημαντικό για όλους να συμμετέχουν και να κάνουν το ρόλο τους. Ακριβώς. Οι συλλογικές προσπάθειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές βελτιώσεις. Έχετε συμμετάσχει σε κάποιες κοινοτικές πρωτοβουλίες? Ναι, έχω συμμετάσχει σε τοπικές εκδηλώσεις καθαρισμού και σε εκστρατείες ευαισθητοποίησης. Αυτό είναι φανταστικό. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε μελλοντικές πρωτοβουλίες. Ας προσέξουμε μαζί τις επερχόμενες εκδηλώσεις. Μάθημα 24. Απόρριτο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα ζητήματα απορρίτου έχουν γίνει καυτό θέμα αυτές τις μέρες. Ναι, αφορά πόσες προσωπικές πληροφορίες κοινοποιούνται στο διαδίκτυο. Ακριβώς. Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν τους κινδύνους που εμπεριέχονται. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι απαραίτητο να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας σχετικά με τις ρυθμίσεις απορρίτου. Έχετε λάβει μέτρα για την προστασία των πληροφοριών σας στο διαδίκτυο? Ναι, έχω προσαρμόσει τις ρυθμίσεις μου για να περιορίσω το τι μπορούν να δουν οι άλλοι. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Πρέπει όλοι να προσέχουμε το απορριτό μας. Απολύτως. Είναι ευθύνη μας να προστατεύσουμε τα δεδομένα μας. Ας μοιραστούμε συμβουλές για τη διατήρηση του απορρίτου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μάθημα 25. Βελτιώσεις γεύσης. Μεγάλη επιλογή. Μην ξεχάσετε να προσθέσετε λίγη σάλτσα σόγιας και σισαμέλαιο για γεύση. Ακούγεται νόστιμο. Αυτά τα συστατικά βελτιώνουν πραγματικά το πιάτο. Ναι, προσθέτουν βάθος και πλούτο στις γεύσεις. Λατρεύω πως μερικές απλές προσθήκες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Η μαγειρική έχει να κάνει με τον πειραματισμό με τις γεύσεις. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα συνταγή πρόσφατα? Ναι, έφτιαξα ένα στάρεφα την περασμένη εβδομάδα που έγινε καταπληκτικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να ακούσω τα πάντα γι' αυτό. Θα μοιραστώ μαζί σας τη συνταγή. Ας μαγειρέψουμε κάποια στιγμή μαζί. Μάθημα 26. Θαύματα της φύσης. Τα κυριότερα αξιοθέατα είναι οι θερμοπίδακες και οι θερμές πηγές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Εμφανίζονται σε μια πολύ ηφαιστειακή περιοχή πριν από 1.000.000 χρόνια. Ναι. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε τη γεωλογική ιστορία πίσω από αυτά. Θα ήθελα να τους δω από κοντά. Η φυσική ομορφιά πρέπει να είναι εκπληκτική. Απολύτως. Τα χρώματα και ο ατμός δημιουργούν μια μαγική ατμόσφαιρα.
Έχετε επισκεφθεί ποτέ κάποια γεωθερμική τοποθεσία? Ναι, επισκέφτηκα ένα το περασμένο καλοκαίρι και κόβει την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να δούμε μερικά μαζί. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Η εξερεύνηση των θαυμάτων της φύσης είναι πάντα μια μεγάλη περιπέτεια. Μάθημα 27. Συνάντηση δεινοσαύρων. Περπατούσα μέσα στο δάσος όταν ξαφνικά είδα το δέρμα ενός ζώου να τρέχει. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Γιατί έτρεχε? Σύντομα συνειδητοποίησα ότι ένας γιγάντιος δεινόσαυρος εμφανίστηκε πάνω από τις κορυφές των δέντρων. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό πρέπει να ήταν ταυτόχρονα τρομακτικό και συναρπαστικό. Ήταν σουρεαλιστικό. Δεν πίστευα στα μάτια μου. Ήταν σαν σκηνή από ταινία. Καταφέρατε να τραβήξετε φωτογραφία? Δυστυχώς, έμεινα πολύ άναυδος για να βγάλω το τηλέφωνό μου. Μπορώ να φανταστώ. Αυτές οι στιγμές μπορεί να είναι δύσκολο να επεξεργαστούν. Ακριβώς. Απλώς στάθηκα εκεί, εντελώς έκπληκτος από το θέαμα. Μάθημα 28. Διασκέδαση στο Σάνκασαλ. Το να χτίζεις κάστρα από άμμο είναι πολύ διασκεδαστικό, δεν νομίζεις? Ναι, πραγματικά είναι. Αλλά δεν πρέπει να τα χτίζετε πολύ κοντά στο νερό. Ακριβώς. Τα κύματα μπορούν να τα ξεπλύνουν σε χρόνο 0. Θυμάμαι μια φορά, έχτισε ένα τεράστιο κάστρο και μπήκε η παλήρια και το κατέστρεψε. Αυτό είναι το ρίσκο που παίρνουμε. Αλλά είναι μέρος της διασκέδασης, σωστά? Στα σίγουρα. Η παρακολούθηση των κυμάτων είναι μαγευτική, ακόμα και όταν καταστρέφουν τη σκληρή δουλειά μας. Έχετε σκεφτεί ποτέ να φτιάξετε ένα γλυπτό από άμμο? Ναι. Αυτό θα μπορούσε να είναι μια δημιουργική ανατροπή στο κτίριο του κάστρου με άμμο. Πρέπει να το δοκιμάσουμε την επόμενη φορά που θα πάμε στην παραλία. Μάθημα 29. Βιολογικές επιλογές. Από τότε που πέρασα στις βιολογικές επιλογές, αγοράζω και βιολογικά προϊόντα οικιακής χρήσης. Αυτό είναι υπέροχο. Έχω ακούσει ότι τα βιολογικά προϊόντα είναι καλύτερα τόσο για την υγεία όσο και για το περιβάλλον. Απολύτως. Νιώθω καλύτερα γνωρίζοντας τι χρησιμοποιώ στο σπίτι μου. Ναι, είναι σημαντικό να ελαχιστοποιηθεί η έκθεση σε επιβλαβείς χημικές ουσίες. Έχετε κάποια αγαπημένα βιολογικά μπραντ που προτείνετε? Μου αρέσουν πολύ μερικές μάρκες που εστιάζουν στη βιωσιμότητα και την ποιότητα. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για αυτούς. Πάντα ψάχνω για καλές συστάσεις. Σίγουρος. Μπορώ να μοιραστώ μια λίστα μαζί σας αργότερα. Τέλειος. Είναι υπέροχο να υποστηρίζουμε επωνυμίες που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μας. Μάθημα 30. Συζήτηση για τον οικονομικό προγραμματισμό. Μην ξεχάσετε να συζητήσετε τις προβλεπόμενες οικονομικές αποδόσεις στα σχέδια μας. Αυτό είναι κρίσιμο. Η κατανόηση των οικονομικών θα καθοδηγήσει τις αποφάσεις μας. Ακριβώς. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι το έργο είναι βιώσιμο μακροπρόθεσμα. Έχετε συγκεντρώσει ακόμη καμία εκτίμηση? Ναι, άρχισα να συντάσσω έναν προϋπολογισμό και πιθανές πηγές εισοδήματος. Αυτό είναι μια υπέροχη αρχή. Ας το εξετάσουμε μαζί για να βελτιώσουμε τους αριθμούς μας. Απολύτως. Η συνεργασία μπορεί να μας βοηθήσει να καλύψουμε όλες τις βάσεις.
Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαστε στην ίδια σελίδα προχωρώντας. Στα σίγουρα. Οι ξεκάθαροι οικονομικοί στόχοι θα μας κρατήσουν συγκεντρωμένους. Μάθημα 31. Ανησυχίες για την υγεία. Το έθνος έχει περιέλθει σε κρίσιμη κατάσταση λόγω του κλεισίματος των νοσοκομείων. Ναι, είναι ανησυχητικό. Οι περικοπές ιατρικού προσωπικού έχουν επηρεάσει σοβαρά την υγειονομική περίθαλψη. Ακριβώς. Πολλές κοινότητες δυσκολεύονται να αποκτήσουν πρόσβαση σε βασικές υπηρεσίες. Είναι αποκαρδιωτικό να βλέπεις πως επηρεάζει τις ζωές των ανθρώπων. Πρέπει να υποστηρίξουμε επειγόντως καλύτερες πολιτικές υγειονομικής περίθαλψης. Απολύτως. Οι φωνές μας μπορούν να κάνουν τη διαφορά στην ευαισθητοποίηση. Έχετε συμμετάσχει σε πρωτοβουλίες για την αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος? Ναι, συμμετείχα σε μια τοπική εκστρατεία για την υποστήριξη της χρηματοδότησης της υγειονομικής περίθαλψης. Αυτό είναι αξιέπαινο. Κάθε προσπάθεια μετράει στη δημιουργία αλλαγής. Μάθημα 32. Νομική εκπροσώπηση. Στις περισσότερες αγγλόφωνες χώρες, οι κατηγορούμενοι έχουν το δικαίωμα να εκπροσωπούνται από δικηγόρο. Αυτό είναι ένα ουσιαστικό μέρος για τη διασφάλιση μιας δίκαιης δίκης. Απολύτως. Η νομική εκπροσώπηση βοηθά στην προστασία των δικαιωμάτων τους. Είναι ζωτική σημασίας για τη διατήρηση της δικαιοσύνης στο νομικό σύστημα. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως αυτό επηρεάζει τον κατηγορούμενο? Ναι, χωρίς την κατάλληλη εκπροσώπηση, ενδέχεται να μην έχουν δίκαιο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Είναι ζωτική σημασίας να έχουμε εκπαιδευμένους επαγγελματίες που τα υποστηρίζουν. Θαυμάζω όσους επιλέγουν να γίνουν δικηγόροι για αυτό το λόγο. Και εγώ. Διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην τήρηση του νόμου. Μάθημα 33. Σκέψεις για τον πόλεμο. Πόλεμος, κύριοι, σας κοιτάζω και σκέφτομαι τα λόγια του Στίβεν. Σε ποιες λέξεις αναφέρεσαι? Συχνά μιλούσε για τις επιπτώσεις του πολέμου στην ανθρωπότητα και την ειρήνη. Αυτή είναι μια ισχυρή προοπτική. Ο πόλεμος επηρεάζει όλους τους εμπλεκόμενους. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε το ανθρώπινο κόστος της σύγκρουσης. Ναι, και η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να μας βοηθήσει να αποτρέψουμε μελλοντικούς πολέμους. Έχετε διαβάσει κάποιο έργο του? Ναι, βρίσκω τις γνώσεις του βαθιές και προβληματικές. Ας συζητήσουμε περαιτέρω μερικές από τις ιδέες του. Είναι απίστευτα επίκαιρα σήμερα. Μάθημα 34. Ανάμνηση της παπαρούνας. Οι παπαρούνες είναι κόκκινα λουλούδια που έχουν μεγάλη σημασία. Ναι, μου θυμίζουν τους παππούδες μου και τις ιστορίες τους. Συμβολίζουν τη μνήμη, ειδικά για όσους υπηρέτησαν στον πόλεμο. Ακριβώς. Είναι συγκινητικό να βλέπεις πως τα λουλούδια μπορούν να αντιπροσωπεύουν τόσο βαθιά συναισθήματα. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε τελετή μνήμης? Ναι, έχω. Είναι ένας όμορφος τρόπος να τιμήσετε τις θυσίες τους. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να κρατάμε ζωντανές τις αναμνήσεις τους. Συμφωνώ. Ας κάνουμε παράδοση να τους θυμόμαστε μαζί. Ναι. Είναι ένας ουσιαστικός τρόπος σύνδεσης με την ιστορία μας. Μάθημα 35. Ξεκάθαρα όρια.
Το να θέσετε σαφή όρια με τους συναδέλφους σας είναι απαραίτητο, δεν νομίζετε? Απολύτως. Βοηθά στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος εργασίας με σεβασμό και παραγωγικότητα. Ναι, τα όρια προστατεύουν τον προσωπικό μας χώρο και την ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να επικοινωνείτε αποτελεσματικά τις ανάγκες και τα όρια σας. Και μειώνει τις παρεξηγήσεις και τις πιθανές συγκρούσεις μεταξύ των μελών της ομάδας. Ναι. Όταν όλοι γνωρίζουν τους ρόλους τους, προωθεί τη συνεργασία. Πιστεύω ότι χτίζει επίσης εμπιστοσύνη στην ομάδα. Οριστικά. Η εμπιστοσύνη οδηγεί σε καλύτερη επικοινωνία και ομαδική εργασία. Είναι βασικός παράγοντας για τη δημιουργία μιας υγιούς κουλτούρας στο χώρο εργασίας.